Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω κάποιες αλλαγές που έχουν γίνει στο ηλεκτρονικό πορτοφόλι στο Payza και αφορά κυρίως για τους χρήστες του Just Been Paid που χρησιμοποιούμε το Payza για να πληρωνόμαστε, αλλά ίσως το αντιμετωπίσετε και κάποιοι άλλοι χρήστες με άλλες εταιρείες ή προγράμματα αυτό το θέμα. Ίσως βοηθήσει και εσάς. Λοιπόν, το Payza λοιπόν και το Solid Trust Pay είναι δύο ηλεκτρονικά πορτοφόλια που χρησιμοποιούν πολλά προγράμματα και πολλές εταιρείες για να πληρώνουν τον κόσμο που συνεργάζεται μαζί τους. Και το τελευταίο διάστημα, επειδή έχουν αυξηθεί πάρα πολλοί οι χρήστες και ένας από τους λόγους είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλές καθυστερήσεις και σε κάποιες πληρωμές αλλά και στην υποστήριξη που δίνουν. Το Payza λοιπόν αποφάσισε να διακόψει τη συνεργασία με κάποια από αυτές. Λοιπόν, ένα από αυτά τα προγράμματα είναι και το Just Been Paid που δεν συνεργάζεται πλέον με το Payza. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα όσοι χρησιμοποιούσαμε το Payza για να πληρωνόμαστε. Λοιπόν, αντί για το Payza λοιπόν χρησιμοποιούμε αυτό εδώ, το EcoBay. Από ό,τι λένε δεν έχει καμία σχέση με το Payza, αλλά λειτουργεί σαν μεσολαβητής για να μπορούμε να πάρουμε τα χρήματα μέσω Payza. Λοιπόν, να σας πω λίγο όταν πάμε να κάνουμε ανάληψη από το Just Been Paid. Πάμε λοιπόν στη διαδικασία για να κάνουμε ανάληψη και βλέπετε εδώ έχει βγει το Payza και έχει προσθεθεί αυτό το EcoBay. Εγώ θα σας πρότεινα να ανοίξετε λογαριασμούς και στα 4 ηλεκτρονικά πορτοφόλια και να είστε έτοιμοι να κάνετε ανάληψη ανά πάσα στιγμή σε όποιο από όλα θελήσετε. Εγώ έχω στο Solid, αλλά δεν έχω κάνει διαδικασία για να πληρώνομαι, να κάνω επιβεβαίωση του λογαριασμού μου. Λάθος μου και θα το κάνω τώρα, μην κάνετε το ίδιο κι εσείς. Καλό είναι να είστε έτοιμοι για όλα. Το Liberty δεν ξέρω πόσο αξιόπιστο είναι, εγώ το φοβάμαι λίγο. Οπότε θα κοιτάξω, έχω ανοίξει ήδη στο EcoBay, έχω ανοίξει το Solid και θα δω και το Perfect Money τι ρόλο παίζει, δεν το ξέρω. Λοιπόν, όταν πάτε να κάνετε λοιπόν ανάληψη, εδώ σας έχει τις επιλογές αντί για Payza. Τώρα εμένα μου έχει δύο, γιατί έχω στο προφίλ μου το EcoBay και το Solid Trust Pay. Θα πάτε δηλαδή στο προφίλ σας και εκεί όσοι είχατε συμπληρώσει το Payza, μετά το λογαριασμό που θα ανοίξετε στο EcoBay θα πάτε να το βάλετε εδώ στο προφίλ σας. Λοιπόν, εδώ Your Payment Processors, θα πατήσετε εδώ. Και όσοι είχατε εκεί το Payza θα δείτε ότι το έχει αφαιρέσει τώρα και θα πάτε να βάλετε το email που ανοίξατε λογαριασμό στο EcoBay. Να, εδώ. Εδώ. Εδώ ήταν πριν το Payza, τώρα στη θέση του έχει μπει το EcoBay. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με το EcoBay. Κλείνουμε το Payza. Κάτω από το βίντεο θα βρείτε ένα link για το EcoBay. Ποιος θέλει να το πατήσει να ανοίξει λογαριασμό. Λοιπόν, πάμε τώρα να ανοίξουμε λογαριασμό. Πάμε εδώ πάνω. Το πατάμε. Και θα μας ανοίξει μια καρτέλα να επιλέξουμε ποιο λογαριασμό θέλουμε. Business δεν μας αφορά για την ώρα, οπότε διαλέγουμε το personal. Λοιπόν, συμπληρώνουμε εδώ τα στοιχεία και μετά πατάμε το sign up. Να το κλείσω λίγο εδώ για να γράψω τα στοιχεία.
Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έχω γράψει εδώ τα στοιχεία που μου ζητάει. Να τα σημειώσετε και σε ένα χαρτί για να μην τα ξεχάσετε και πατάμε το Sign Up. Έχει έτοιμη εδώ τη χώρα το Greece και πατάμε Sign Up. Λοιπόν, εδώ μας λέει ότι έχει δημιουργηθεί ο λογαριασμός και να πάμε στο email μας θα μας έχει στάλει κάποιο email για επιβεβαίωση. Πάμε στο email λίγο να το δούμε. Να το ήρθε. Λοιπόν, αφού σας έρθει αυτό το email, κοιτάξτε και στα ανεπιθύμητα spam, πατάτε αυτό το link για επιβεβαίωση. Λοιπόν, ο λογαριασμός μας έχει ενεργοποιηθεί, δηλώνουμε τα στοιχεία, το email που δώσαμε στην εγγραφή, το password, το PIN που δώσαμε στην αρχή, λοιπόν, και έχουμε μπει τώρα. Αυτός είναι ο λογαριασμός μας. Λοιπόν, όταν εδώ από το Jasmine Page ζητήσετε ανάληψη και σας πάνε τα χρήματα εδώ στο EcoBay, τώρα εγώ δεν έχω κάνει καμιά ανάληψη, σήμερα είναι να κάνω, όταν θα με αφήσει από το Jasmine Page, γιατί έχουν υπερβεί το όριο. Λογικά θα σας εμφανιστούν κάπου εδώ πάνω τα χρήματα, σε ένα λεπτό κάπου είδα το ποσό. Να, εδώ. Λοιπόν, εμένα είναι 0 γιατί ακόμα δεν έχω. Λοιπόν, για την ώρα αυτά που μας ενδιαφέρουν είναι το deposit. Αν θέλετε να μεταφέρετε χρήματα στο Jasmine Paid, θα το κάνετε όταν πατάτε το deposit. Έχει και κάποια άλλα στοιχεία εδώ να συμπληρώσουμε. Για να ολοκληρωθεί η εγγραφή μας. Ένα λεπτάκι λίγο να τα συμπληρώσω. Λοιπόν, τα συμπλήρωσα. Εδώ μας ζητάει κάποια ερώτηση ασφαλείας, ονοματεπώνυμο, διευθύνησης κτλ. Τα συμπληρώνουμε. Από εδώ ό,τι θέλετε τσεκάρετε. Είναι για να σας στέλνουν ενημερώσεις μέσω email και πατάμε το save. Λοιπόν, βλέπετε εδώ έχω 0, για τώρα το δημιούργησα αυτόν τον λογαριασμό. Λοιπόν, και πάμε λοιπόν στο deposit. Όταν θέλουμε να βάλουμε χρήματα στο Jasmine Pay και να χρησιμοποιήσουμε το Payza, πάμε εδώ, ερχόμαστε στο deposit και με τον τρόπο αυτό του λέμε ότι θέλουμε να μεταφέρουμε χρήματα και πατάμε εδώ το Payza και μας μεταφέρει στη σελίδα του Payza και από εκεί γίνεται όλη η διαδικασία για να πάνε χρήματα στο Jasmine Paid. Η χρέωση βέβαια είναι εκτός από τα fees που θα πληρώσουμε βάζοντας χρήματα στο Payza. Ένα λεπτό. Εκτός από τα χρήματα λοιπόν που θα πληρώσουμε βάζοντας χρήματα στο Payza, είναι και το 3,9% που θα πληρώσουμε για τη μεταφορά από το Payza στο EcoBay και από εκεί στο Jasmine Pay. Δηλαδή είναι συν 3,9 προμήθεια, που δεν ξέρω κατά πόσο μας συμφέρει αυτό ή αν μας συμφέρει καλύτερα από το Solid να τα βάζουμε απευθείας. Αυτό δείτε το ίδιο και στις αναλήψεις. Πάμε εδώ στις αναλήψεις. Και στην ουσία τα λεφτά που έχουμε ζητήσει από το Jasmine Pay μας έρχονται εδώ στο EcoPay και από εδώ του λέμε να τα πάει στο Payza και από το Payza να τα κάνουμε ανάληψη στην τράπεζά μας.
Και αυτή η διαδικασία λοιπόν θα μας στοιχήσει εξτρά συν 2%. Που αν το κάναμε από το Just Been Paid απευθείας στο Payza δεν θα πληρώναμε αυτό το 2% το εξτρά, ούτε αυτό ξέρω κατά πόσο μας συμφέρει σε σχέση με το να χρησιμοποιήσουμε κάποιο άλλο ηλεκτρονικό πορτοφόλι. Δείτε το και αυτό και πόσες είναι οι καθυστερήσεις να χρησιμοποιήσουμε κάποιο άλλο, πόσα είναι οι εξτρά προμήθειες που πληρώνουμε εδώ και αποφασίστε με ποιο τρόπο θα βάζετε και θα βγάζετε χρήματα. Αυτά είναι στην ουσία, δεν είναι κάτι άλλο. Για οποιαδήποτε άλλη απορία, συνεργάτε